Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα είμαστε λίγο χαλαρά, θα κάνουμε κάποιες δουλειές με τα φυτά εδώ πέρα στο σπίτι και επειδή δεν υπάρχει καλή μετάφραση για τον τίτλο Planty Chores, θα το πούμε εμείς εδώ πέρα στο κανάλι πράσινες δουλειές. Οπότε από εδώ και πέρα θα έχουμε κάποια βίντεο με πράσινες δουλειές. Σήμερα θα κόψουμε δύο φυτά, θα κάνουμε κάποιες μεταφυτεύσεις και στο τέλος σας έχω κάποια καινούργια φυτά που φέραμε στο σπίτι προχθές και είναι καινούργια στη συλλογή. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε τώρα με το να μεταφυτεύσουμε την χαμεδορέα. Να σας πω δύο πράγματα γι' αυτό. Για αρχή, επειδή έχω μια πληγή σε ένα μου δάχτυλο, θέλω να βάλω γάντι λάτεξ. Να πάρω αυτά από εδώ. Και δυστυχώς πλέον το κασπό στο οποίο βρίσκεται η χαμεδορέα δεν μου αρέσει ιδιαίτερα. Δεν μου κολλάει πάρα πολύ στο σπίτι. Αυτή εδώ είναι η χαμεδορέα, η οποία ήδη έχει αρχίσει πάλι και πετάει καινούρια φύλλα κτλ. Δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει πάρα πολύ μεγάλη μέσα στο σπίτι μας, γιατί δεν έχει πάρα πολύ φως. Παρ' όλα αυτά όμως προχωράει, δηλαδή συνεχίζει, βγάζει καινούρια φύλλα. Λοιπόν, αυτό το κοσπό εμένα πλέον δεν μου αρέσει για το σπίτι μέσα, οπότε θέλω να το βάλω σε αυτό το κασπό, που θεωρώ θα είναι καλύτερο. Τι θα κάνουμε τώρα, θα βγάλουμε τη γλάστα, θα βγάλουμε το χώμα. Το χώμα θα το κρατήσω, γιατί είναι καθαρό, δεν έχει κάτι, είναι χώμα που έχω φτιάξει εγώ. Θα το βάλω μέσα στο κουτί του. Και μετά θα καθαρίσουμε τις ρίζες, να φύγει τελείως το χώμα από τις ρίζες, γιατί θα το αλλάξουμε το φυτό, θα το βάλουμε μέσα σε πον. Τώρα θα μου πείτε τι είναι το πον, θα σας πω αμέσως. Για αρχή βλέπουμε κάποιες λίγες ρίζες εδώ πέρα από κάτω που έχουν βγει, σημαίνει ότι το φυτό τα πηγαίνει καλά. Θα το πάρω αυτό από εδώ. Λοιπόν, έχω εδώ πέρα ένα μεγάλο κουτί, το οποίο είναι το χώμα. Στο χώμα μέσα συνήθως ανακατεύω λίγο λέκα, χώμα για κάκτους και λίγο περλίτη. Λοιπόν, άδειασε εδώ πέρα η γλάστρα. Την αφήσουμε εδώ. Οι ρίζες βλέπω είναι μια χαρά. Τώρα θα προσπαθήσω να τις καθαρίσω όσο το δυνατόν καλύτερα γίνεται. Γιατί καλό θα ήταν να μην έχει χώμα καθόλου στη ρίζα κάτω όταν θα το βάλουμε μέσα σε πον. Αυτό είναι ό,τι καλύτερο μπορώ να κάνω με τα χέρια. Και σίγουρα θα το πλύνουμε κιόλας. Έχω ήδη λεκάνει με νερό εδώ πέρα. Πάντως μου αρέσει πάρα πολύ η ανάπτυξη που έχει το φυτό. Έχουμε γίνει λίγο χάλια εδώ πέρα, δεν πειράζει. Λοιπόν, το χώμα αυτό, επειδή το έχω φτιάξει εγώ, δεν με πειράζει να το ξαναχρησιμοποιήσω. Θα κλειστεί μέσα εδώ πέρα στο κουτί, χωρίς να το βλέπει ο ήλιος. Πετάγονται πράγματα εδώ πέρα, χώματα. Ο λόγος που θέλω να είναι τελείως καθαρό είναι γιατί το πον, να σας πω βασικά τι είναι το πον πρώτα. Το πον είναι πρακτικά διάφορα πετρώματα σε μικρούς κόκκους, θα σας το δείξω και μετά. Και πρακτικά αυτό που κάνουμε με το πον είναι ότι βάζουμε τα φυτά σε ημιυδροπονία. Δηλαδή οι λίθοι, τα πετραδάκια, όλα αυτά τέλος πάντων δεν προσφέρουν κάτι στο φυτό πέρα από στήριξη και πέρα από ότι διανέμουν καλύτερα το νερό που έχει μέσα η γλάστρα και επίσης επειδή ακριβώς είναι πετραδάκια και δεν είναι χώμα, περνάει καλύτερα
αέρας μέσα, ανάμεσα από τις ρίζες, το οποίο το χρειαζόμαστε και το θέλουμε. Λοιπόν, το καθάρισα όσο το δυνατόν καλύτερα μπορούσα, το πήγα και στο μπάνιο και με το τηλέφωνο δυνατά με πίεση. Να σκουπίσω λίγο κάποια σημεία που μπορεί να έχουν λίγο χώμα. Και τώρα, το καλύτερο σημείο. Λοιπόν, να ξέρετε ότι υπάρχει πιθανότητα τα φυτά όταν μπαίνουν σε πον, το οποίο θα σας το δείξω τώρα αμέσως, να παθαίνουν ένα ελαφρύ σοκ. Είναι δηλαδή πολύ πιθανό να σταματήσει για λίγο η ανάπτυξή τους, να πάθουν λίγο κάτι, γιατί δεν έχουν συνηθίσει τόσο πολύ αέρα στις ρίζες τους, ανάμεσα από τις ρίζες τους. Οπότε, είναι πολύ πιθανό όταν τα αλλάξετε τα φυτά από χώμα σε πον, να δείτε έτσι κάποια αλλαγή, μια επιβράδυνση, κάτι. Λοιπόν, εγώ έχω βάλει 2 διαφορετικές μάρκες πον μέσα στο κουβά. Δεν έχει πάρα πολύ σημασία τι μάρκα θα πάρετε. Η τιμή βασικά παίζει ρόλο και το μέγεθος των κόκκων. Για παράδειγμα, υπάρχουν κάποιοι που είναι μεγαλύτεροι κόκκι. Θα σας δείξω εδώ πέρα κοντά. Υπάρχουν αυτοί που είναι πιο μεγάλοι κόκκι. Και υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι είναι πιο ψηλοί κόκκι, πιο μικροί. Καταλαβαίνουμε ότι οι μικροί είναι κάπως πιο φθηνοί. Αλλά από εκεί και πέρα παίζει ρόλο το τι θέλετε ακριβώς εσείς. Οπότε, θα βάλω μέσα στο κασπό εδώ πέρα λίγο πον. Εντάξει, έχω ξεχάσει να πάρω, πώς το λένε, κεράκι για τη συγκεκριμένη δουλειά. Κάποια πον έχουν μέσα και κόκκους από λίπασμα, πώς το λένε, βραδίας τέλος πάντων αποδέσμευσης. Κάποια δεν έχουν. Παρ' όλα αυτά, γενικά, εγώ θα συνεχίσω να λιπαίνω όπως λίπαινα στην αρχή. Δεν θα αλλάξω κάτι στη λίπανση. Όταν θα είναι να λιπάνω τα υπόλοιπα φυτά, θα λιπάνω και αυτά που θα είναι μέσα στο πον. Εδώ. Έτσι, και τώρα θα γεμίσω. Επίσης, σε περίπτωση που πιστεύετε ότι με το να βάλετε τα φυτά σε πον θα γλιτώσετε τη βρωμιά του χώματος, δεν ισχύει, γιατί άμα αυτό χυθεί κάτω θα γεμίσετε πετραδάκια παντού όλο το σπίτι, όπως τώρα για παράδειγμα. Αλλά έχει πολλά θετικά το πον από τη στιγμή του ότι πρακτικά είναι πιο δύσκολο το να σαπίσουν οι ρίζες από το πολύ νερό, ακριβώς γιατί μπαίνει αέρας ανάμεσα στις ρίζες, γιατί το πρόβλημα δεν είναι το νερό. Τα φυτά δεν σαπίζουν επειδή έχουν πολύ νερό, τα φυτά μπορούν να διαχειριστούν το πολύ νερό. Τα φυτά δεν μπορούν να διαχειριστούν την έλλειψη οξυγόνου, οπότε όταν οι ρίζες βρίσκονται συνέχεια σε νερό, δεν έχουν να βρουν οξυγόνο, δεν βρίσκουν οξυγόνο. Αυτός είναι ο λόγος που σαπίζουν τα φυτά. Και επίσης ένα μικρό ελάττωμα που έχει το πον είναι το ότι είναι βαρύ. Δηλαδή θα έχει μεγαλύτερο βάρος τώρα αυτό με τα πετραδάκια μέσα από ό,τι θα είχε με το χώμα. Επίσης, κάτι άλλο για το πον, να το θυμάστε, όταν το αγοράσετε θα είναι μέσα σε σάκο, σε σακούλα, όπως είναι και το χώμα. Αλλά καλό θα ήταν πριν το χρησιμοποιήσετε να το ξεπλύνετε, γιατί βγάζει μια σκόνη η οποία δεν είναι και πάρα πολύ ωραία
Είναι λίγο σπαστική διαδικασία, αλλά αξίζει γιατί γίνεται μόνο μία φορά. Η αλήθεια είναι ότι έχει μια καλύτερη όψη έτσι από εδώ, από πάνω. Γιατί από το χώμα εννοώ. Γιατί εντάξει, όπως και να έχει το χώμα, εντάξει, σε κάποιους δεν αρέσει ιδιαίτερα αυτή η όψη με το χώμα. Όπως εμένα, ας πούμε, δεν μου αρέσει πάρα πολύ να φαίνεται ο περλίτης. Γιατί αυτό το άσπρο λίγο με χαλάει, αυτό το πολύ έντονο άσπρο που έχει ο περλίτης ή η τύρφη, ας πούμε. Νομίζω πως είμαστε κομπλέ. Δεν χρειάζεται να σας πω πως έχει γίνει εντωμεταξύ το πάτωμα από τα πετραδάκια. Αλλά ναι. Συγγνώμη. Σίγουρα το προτιμώ έτσι. Ξεκάθαρα το προτιμώ έτσι. Οπότε τελειώσαμε με την πρώτη πράσινη δουλειά μας για σήμερα. Λοιπόν, τώρα θα συνεχίσουμε το να μεταφυτεύσουμε το σαγκρίλα. Θυμάστε, σας είχα πει όταν κάναμε τα βιντεάκια για την συλλογή ότι αυτά τα πήρα από μια κυρία και ήρθαν σε αυτά τα πλαστικά τα ποτηράκια. Τώρα, αυτό εδώ πέρα δεν είναι δικό μου χώμα, οπότε δεν θα το κρατήσω, θα πάει για πέταμα και όταν εννοώ ότι θα πάει για πέταμα δεν εννοώ ότι θα το πετάξω σκουπίδια, εννοώ ότι θα πάει έξω στα φυτά τα οποία είναι έξω στο μπαλκόνι, τα οποία δεν με ενδιαφέρουν ιδιαίτερα ως προς το πώς είναι το χώμα τους. Ή θα πάει στα φυτά τα οποία είναι στο χωριό έξω για να ενισχύσουμε το χώμα. Οι ρίζες είναι πάρα πολύ καλές, ευτυχώς. Είχα ποτίσει κιόλας πριν από λίγες μέρες, γι' αυτό είναι λίγο κολλώδες το χώμα. Τώρα επίσης κατάλαβα ακριβώς πώς είναι το φυτό, γιατί νόμιζα ότι ήταν 2 φυτά, ενώ στην πραγματικότητα δεν είναι 2, όπως βλέπουμε είναι 1 και βγάζει και θα συνεχίσει να βγάζει, θέλω να πιστεύω. Θα πάω να κάνω ένα δυνατό καθάρισμα με το νερό για να φύγει τελείως το χώμα και θα έρθω. Επέστρεψα, το καθάρισα όσο καλύτερα μπορούσα. Επίσης να σας πω ότι επειδή γενικά είναι πολύ δυνατά φυτά, τα επιπρέμνου, το έξασα και λίγο και με την οδοντόβουρτσα, μια μαλακή οδοντόβουρτσα, λίγο στις ρίζες να φύγει τελείως το χώμα. Το φυτό είναι μια χαρά, οπότε θα πάει πάλι εδώ πέρα, σε αυτό το υπέροχο ποτηράκι, αλλά θα βάλω πόν. Στο πλάι ή στο κέντρο. Μ' αρέσει έτσι και λίγο η πλαγιστή η όψη. Στο πλάι θα το βάλω. Προσέχω να μπουν όλες οι ριζούλες μέσα στο πον, γιατί έχει και μια ριζούλα που ήταν λίγο πιο ψηλά, οπότε την έχω καλύψει και αυτή. Όπως σας είπα πριν, είναι πολύ πιθανό να δούμε έτσι ένα ελαφρύ σοκ από το φυτό, τώρα που θα αλλάξει σε πον. Βέβαια το συγκεκριμένο, επειδή ήταν σε πολύ λίγο χώμα,
Δεν νομίζω ότι θα έχω κάποιο πρόβλημα και γενικά τα επιπρέμνη είναι αρκετά δυνατά φυτά, δεν παθαίνουν εύκολα κάτι. Οπότε, αυτό. Λοιπόν, τώρα θα συνεχίσουμε εδώ πέρα με την εφορβία. Εγώ ιδανικά θα ήθελα να βγάλω τα μικρά. Τώρα θα δούμε πώς θα γίνει αυτό. Δεν είμαι σίγουρη ότι μάλλον μπορεί να γίνει. Ξέρω, τα γάντια είναι λίγο μεγάλα, αλλά δεν πειράζει. Θα προσπαθήσω να δω πρώτα άμα κουνιούνται λίγο με το τσιμπιδάκι. Ναι, οκ. Εντάξει, αυτό μπορεί να βγει. Ωραία. Να δοκιμάσω με το άλλο το γάντι. Έχω και αυτά που είναι λίγο περισσότερο στο μέγεθός μου. Ή αυτά τσιμπάνε. Ή όχι τσιμπάνε. Αναγκαστικά με το μεγάλο. Πρακτικά θα το σπάσω. Αυτό θα γίνει τώρα. Δυσκολεύομαι. Επίσης οι εφορβίες έχουν γάλα. Βγάζουν γάλα όπως βλέπετε. Το οποίο... Έσταξε. Το οποίο δεν κάνει να... καλύτερα πάνω στο τραπέζι, όχι πάνω στην πετσέτα. Το οποίο δεν κάνει να έρθει σε επαφή με το δέρμα. Θα βγάλω λίγο εδώ πέρα το χώμα για να μπορέσει να εμφανιστούν λίγο τα μικρά. Για να καταλάβετε πώς είναι. Θα σας το δείξω. Δείτε πώς φαίνονται. Οπότε τώρα θεωρώ ότι έτσι όπως το άνοιξα θα μπορέσω να τα σπάσω. Ναι, μπράβο. Μπράβο. Βγάζει κι άλλο μικρούλι το μεταξύ. Μακάρι να μπορούσατε να το δείτε. Βγάζει και αυτό εδώ πέρα το ψηλό, το μικρούλι ίσα ίσα. Δεν θα το πειράξω αυτό προς το παρόν. Το φυτό θα ξαναμπεί στη θέση του. Πρακτικά αυτό το γάλα είναι για επούλωση. Επουλώνει τις πληγές του φυτού για να μην εισέλθουν μέσα μικροοργανισμοί, έντομα κτλ. Θα καλύψω το κενό λίγο εδώ πέρα με άλλο χώμα. Ίσα ίσα, δηλαδή δεν θέλει πάρα πολύ. Εντάξει, ήθελα πάρα πολύ καιρό να χαλαρώσω λίγο αυτό το φυτό, να φύγουν τα μικρά. Και τώρα με τα μικρά θα τα βάλω μέσα σε χώμα και θα τους βάλω, θα τα έχω σε μια απόσταση μεταξύ τους, έτσι ώστε αργότερα άμα θέλω να τα βγάλω να είναι πιο εύκολο, γιατί μπορεί να θέλω να τα δώσω σε κάποιους φίλους συγγενείς. Δεν νομίζω θα κρατήσω τόσα πολλά φυτά του ίδιου είδους.
Εδώ και το μεγαλύτερο, εδώ πέρα βλέπουμε το γάλα, φαίνεται. Το μεγαλύτερο λίγο πιο μακριά. Έπεσε πολύ λέκα εδώ πέρα. Δεν είναι σίγουρα ότι πιο έτσι aesthetic, αλλά δεν πειράζει στην προκειμένη περίπτωση. Θέλω να σιγουρευτώ ότι είναι εντάξει τα αυτά. Αργότερα θα ρίξω και λίγο νερό για να μπορέσει να σταθεροποιηθεί το χώμα γύρω από το φυτό. Οπότε για τώρα έχουμε αυτό. Άσχετα, αλλά τους πάει πάρα πολύ το συγκεκριμένο το πιάτο, το μπολ. Λοιπόν, τώρα θα συνεχίσουμε με το να μεταφυτεύσουμε το Mycans στην πιετέλα αυτή. Αυτό εδώ πέρα είναι κανονικά πιάτο για bonsai. Προσωπικά δεν έχει τύχει να ασχοληθώ με bonsai, απλά το πήρα γιατί μου αρέσει που είναι πλατή και έχει μεγάλη επιφάνεια. Και θα δείτε τώρα ότι οι πιατέλες των bonsai έχουν τρύπες. Οπότε αυτές πρέπει κάπως να τις καλύψουμε, όχι τελείως, γιατί πολύ απλά το πον θα φεύγει από μέσα. Οπότε έχω αυτό εδώ πέρα το τούλι, το οποίο είναι πάρα πολύ ψηλό και στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα, το οποίο θα βάλω μέσα και θα ξεκινήσω να γεμίζω με πον. Λοιπόν, δεν έβαλα πάρα πολύ, γιατί θέλω πρώτα να δω πώς είναι το φυτό. Λοιπόν, τώρα, το Mycans έχει χώμα από το φυτόριο, οπότε επίσης δεν θα το κρατήσω. Και επίσης θέλω να δω βασικά πόσα φυτά είναι εδώ πέρα μέσα, γιατί δεν ξέρω. Έχουν ήδη αρχίσει και βγάζουν ρίζες από κάτω. Αναγκαστικά κάποια ρίζα θα σπάσει εδώ, γιατί δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Ωραία. Βλέπουμε πολύ ωραίο ριζικό σύστημα. Καθαρό. Άσπρες οι ρίζες. Είπαμε, επειδή έχω πληγεί σε αυτό το χέρι, δεν θέλω να αγγίξω χώμα. Σε αυτό δεν με πειράζει. Και όπως είπαμε στην αρχή, επειδή θα μπουν σε πον, πρέπει να φύγει όσο το δυνατόν περισσότερο χώμα γίνεται. Λοιπόν, έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα με το χέρι. Θα πάω να ξεπλύνω καλά με νερό, δεν θέλω καν να σας πω πώς έχω κάνει το μπάνιο μου. Σήμερα είναι μέρα για δουλειές, για τα πάντα, όλα, για τα φυτά, για το σπίτι, όλα. Επιστρέφω σε λίγο. Λοιπόν, το έπλυνα καλά το φυτό και με λίγη πίεση. Να σας πω ότι ανακάλυψα το ότι υπάρχει ένα λαστιχάκι εδώ πέρα. Προφανώς, γιατί είναι ένα... Συγγνώμη για τη στάζη. Είναι ένα ματσάκι πρακτικά και είναι πιασμένο με λαστιχάκι. Δεν τρελαίνομαι. Καταλαβαίνω γιατί γίνεται, προφανώς. Απλά δεν τρελαίνομαι με την ιδέα, το οποίο σημαίνει ότι το λαστιχάκι θα φύγει τώρα. Δεν ξέρω πόσα φυτά είναι, πρακτικά.
Να πω την αλήθεια, δεν θα ήθελα να τα ανοίξω περισσότερο. Απλά αυτό που θα ήθελα είναι να μπορέσω να τα βάλω με έναν τρόπο μέσα στο πιάτο, ώστε να έχουν την επιλογή να απλωθούν και πάνω στο πιάτο, για να μπορέσουμε να έχουμε περισσότερες ρίζες σε νερό. Αυτός είναι ο στόχος. Έτσι ώστε να μπορέσουν τα φύλλα να γίνουν ακόμα μεγαλύτερα. Να δούμε πώς θα το κάνουμε τώρα. Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι σκεφτόμουν γενικά να τα βάλω σε γωνία για να μπορέσουν να πάνε έτσι επάνω στην διετέλα. Θεωρώ ακόμα πως είναι μια καλή ιδέα, οπότε θα τα βάλω κάπως έτσι. Εδώ. Θα γεμίσω με πον και μετά θα τοποθετήσω τα φυτά επάνω, όχι, εδώ, επάνω στο πον. Καθάρισα τις ρίζες όσο το δυνατόν καλύτερα γινόταν. Τα περισσότερα φιλόδεντρα γενικά είναι δυνατά φυτά, δεν παθαίνουν εύκολα κάτι. Αλλά όπως σας είπα και στην αρχή, επειδή κάνουμε αλλαγή σε πόν, υπάρχει πιθανότητα πάλι να δούμε ένα σοκ. Δεν μου αρέσει. Θέλω να τα ξαναβάλω. Αισθάνθηκα ότι δεν μπήκανε σωστά. Μάλλον αισθάνθηκα ότι έβαλα πολύ πον κάτω και βγαίνανε έξω κάποιες ρίζες. Οπότε μια πιο λεπτή στρώση τώρα. Ναι, τώρα είναι σίγουρα καλύτερα. Γιατί επειδή οι ρίζες έχουν αυτή την πρακτικά τετράγωνη όψη από την γλάστρα, θα πρέπει να προσπαθήσουμε να τις βάλουμε όλες κάτω από την επιφάνεια. Ελέγχω να πάει πον και στη γωνία πίσω από το φυτό, για να υπάρχει στήριξη και για να είναι σίγουρα όλες οι ρίζες κάτω από την επιφάνεια του πον. Και τώρα θα γεμίσω και την υπόλοιπη πιατέλα. Θα γυρίσω τα πιο μακριά σημεία του φυτού, να βλέπετε καλύτερα. Λοιπόν, θα βάλω λίγο ακόμα πόν. Λοιπόν, αισθάνομαι τώρα είναι κάπως καλύτερα. Και από εδώ. Λοιπόν. Τώρα, έχω πάρει κάποιες φουρκέτες. Αυτές τις φουρκέτες που βάζουμε κανονικά στα μαλλιά. Εγώ έχω πάρει τις χρυσές, γιατί πιστεύω ότι φαίνονται πιο ωραία, αν και το χάνουν το χρώμα τους μετά από λίγο καιρό κοντά στο νερό. Και τώρα τι θα κάνω, θα προσπαθήσω λίγο να ξεδιπλώσω τα vines, έτσι ώστε να δω βασικά πόσα είναι για αρχή. Γιατί ακόμα δεν έχω καταλάβει πόσα αυτά είναι. Και μάλλον δεν θα καταλάβω και ποτέ, έτσι πως είναι. Λοιπόν.
ξεκινήσουμε πρώτα με αυτό. Αυτό λοιπόν θα το βάλω εδώ πέρα στην άκρη. Πετάει από 2 διαφορετικά σημεία και απλά εδώ πέρα στην άκρη, θα σας δείξω και σε λίγο, θα ανοίξω λίγο μια φουρκέτα, την ανοίγω περισσότερο γιατί σε αυτό το σημείο που είναι πιο αυτό το ζιγζάκι υπάρχει πιθανότητα λίγο να τραυματίσει το φυτό και θα τη βάλω και θα προσπαθήσω με τη βοήθεια της φουρκέτας να κρατήσω το φυτό, όχι να το πατικώσω κάτω, όχι να πατικωθεί τελείως κάτω. Θα προσπαθήσω απλά με τη βοήθεια της φουρκέτας να μείνει το φυτό όσο το δυνατόν πιο κοντά γίνεται στο πον, έτσι ώστε να του είναι εύκολο να συνειδητοποιήσει ότι μπορεί σιγά σιγά να βάλει τις ρίζες του μέσα. Θα βάλω και αυτό εδώ, το οποίο επίσης πετάει από την άκρη αυτό. Δεν πιέζω πάρα πολύ, ίσα ίσα, για να απλά να υπάρχει ένα κράτημα αυτό, ούτε καν στήριξη, ένα κράτημα. Αυτό είναι στραβό, δεν πειράζει. Έχει βγάλει μια πολύ πολύ μεγάλη ρίζα, αυτό εδώ πέρα είναι ρίζα, ελπίζω να φαίνεται, το βγάλουμε φωτογραφία μετά. Οπότε ακριβώς επειδή έχει βγάλει ρίζα θα το πιάσω πάλι εδώ, κοντά, για να μπορέσει η ρίζα σιγά σιγά να καταλάβει ότι μπορεί να πάει προς τα κάτω. Ξέρω, φαίνεται λίγο χαοτικό. Αλλά αυτή γενικά θα ήθελα να είναι η όψη, γιατί καθώς το φυτό θα συνειδητοποιεί ότι μπορεί να βγάλει και κατά μήκος των vines μεγαλύτερες ρίζες, τότε θα ξεκινήσει να κάνει και μεγαλύτερα φύλλα, γιατί θα έχει περισσότερα θρεπτικά στοιχεία και περισσότερο νερό με όσο περισσότερες ρίζες κάνει. Οπότε αυτό προς το παρόν θα είναι κάπως έτσι. Λοιπόν, εδώ έχουμε το Epipremnum Skeleton Key. Δεν έχει πάρα πολύ ωραία όψη, οπότε θέλω να το κόψουμε για να μπορέσουμε να φτιάξουμε και περισσότερα φυτά, αλλά και να μπορέσει να αναπτυχθεί λίγο καλύτερα, να μην έχει αυτή την όψη τόσο έτσι αρρωστιάρικη θα έλεγα. Θέλει λίγο έτσι να πάρει τα πάνω του. Λοιπόν, το ψαλίδι μου, λίγο ινόπνευμα σε ένα βαμβάκι. Τα σημεία τα οποία έχουν φύλλο, τα γόνατα δηλαδή εδώ πέρα που έχουν φύλλο οι κόμποι, θα μπουν μέσα στο νερό. Τα σημεία που δεν έχουν φύλλο αλλά είναι κόμποι, θα δοκιμάσουμε να τα βάλουμε μέσα σε χώμα. Εμένα γενικά αυτά δεν μου πιάνουν. Δεν τα καταφέρνω πάρα πολύ καλά. Μάλλον κάτι κάνω λάθος. Ή γενικά είναι πιο αδύναμα και δεν είναι τόσο εύκολο. Θα δούμε. Παρ' όλα αυτά θα το ξαναδοκιμάσουμε. Οπότε, αυτά πόσα είναι 3, 1, 2, 3. Αυτά που είναι μέσα, το συγκεκριμένο είναι μέσα σε κυπελάκι και σε πον. Έχει πάρα πολλές ρίζες, θα πάει πάρα πολύ καλά, οπότε προς το παρόν δεν θα το πειράξω, θα μείνουν αυτά εδώ πέρα κομμένα σε αυτό το μήκος και θα δούμε τι θα γίνει με αυτό. Τώρα προς το παρόν ο στόχος είναι να κοπούνε αυτά. Οπότε το κόψω από εδώ. Εγώ προσωπικά προτιμώ να αφήνω λίγο μακριά αυτή την πλευρά, την από κάτω πλευρά, και να κόβω πιο κοντή την από πάνω, για να μπορέσουν να μπαίνουν καλύτερα
στο νερό. Εδώ υπάρχει μια ριζούλα, οπότε θα το αφήσω. Άμα το παρατηρήσετε, θα δείτε ότι κόβω ακριβώς κοντά στη ρίζα, εδώ. Εδώ λοιπόν, άμα δείτε, υπάρχει μια πολύ λεπτή ριζούλα, πολύ μικρή, η οποία έχει πιθανότητα να αναπτυχθεί, οπότε δεν θα την κόψω, θα την κρατήσω. Τα επιπρέμνουμε γενικά όταν ξεκινάνε και κάνουν πολύ μεγάλο μήκος στις κλιματσίδες, στο βλαστό τέλος πάντων, στα vines, σημαίνει ότι δεν παίρνουν αρκετό φως. Λοιπόν, αυτό εδώ και αυτό εδώ που βγαίνει και μικρό, βγαίνει και μωρό εδώ πέρα. Ξεκινήσουμε να βάζουμε στο νερό, προσεκτικά γιατί το ποτήρι μας είναι λίγο μεγαλύτερο από όσο πρέπει, δυστυχώς. Μπορεί να χρειαστεί να βάλουμε και λίγο παραπάνω νερό για να κουμπάνε. Το θέμα δεν είναι να κουμπάει η άκρη, το θέμα είναι να κουμπάει στο νερό η ρίζα που έχει δίπλα του το φύλλο. Γιατί το νερό θα περνάει από εκεί πρώτα. Βλέπουμε ας πούμε τώρα εδώ πέρα ότι αυτό το φύλλο δεν ακουμπάει το ριζάκι, ακουμπάει η μύτη. Οπότε θα πρέπει να το βάλουμε λίγο διαφορετικά, έτσι ώστε, ορίστε, να ακουμπάει περισσότερο το ριζάκι. Οπότε τώρα έχουμε όλα τα ριζάκια μέσα στο νερό. Θα κόψω και αυτό. Αυτό έχει αρχίσει και βγάζει κάτι πιο μεγάλες ρίζες, οπότε θα το κόψω από εδώ. Εδώ βλέπουμε μια ρίζα που αναπτύσσεται. Και αυτό θα μπει όλο όπως είναι μέσα στο νερό. Τώρα, όπως σας έλεγα πριν, το πρόβλημα λοιπόν με το σάπισμα των φυτών δεν είναι το πολύ νερό, είναι η έλλειψη οξυγόνου. Αυτό μπορεί να συμβεί εννοείται και όταν είναι μέσα σε νερό, έτσι, κάποια στιγμή το οξυγόνο τελειώνει. Σε περίπτωση λοιπόν που τελειώσει το οξυγόνο, θα αρχίσουμε να παρατηρούμε το ότι τα ριζάκια που θα έχουν αναπτυχθεί θα αρχίσουν να σαπίζουν, θα αρχίσουν να γίνονται πολύ μαλακά, ψιλοκαφέ. Δεν είναι καλή φάση γενικά. Για να βοηθήσουμε λοιπόν στο να μην χαθεί τελείως το οξυγόνο, μπορούμε σίγουρα να προσθέτουμε νερό ανά τακτά χρονικά διαστήματα. Κατά προτίμηση να μην το αδειάζετε το νερό που έχει ήδη μέσα, εκτός πια αν έχει βρωμίσει πολύ, αν έχει μέσα πιάσει γλίτσα κτλ. Αλλά επίσης ένα άλλο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε είναι το να προσθέσουμε οξυζενέ. Το μάθαμε το οξυζενέ στο προηγούμενο βίντεο, το οποίο πρακτικά το οξυζενέ είναι τοξικό για τα κύτταρα, αλλά άμα βάλουμε λίγο μέσα στο νερό όπως είναι, τότε αρχίζει σιγά σιγά και ελευθερώνεται αυτό το εξτρά οξυγόνο, οπότε βοηθάμε, πρακτικά προσθέτουμε οξυγόνο μέσα στο ποτήρι με το νερό. Λοιπόν, θα κόψω τώρα και αυτά εδώ, τα οποία δεν νομίζω ότι θα βοηθήσουν σε κάτι, αλλά θα το δοκιμάσουμε. Ναι. Αυτά λοιπόν τώρα, που είναι, εδώ είναι. Έχω ένα πιατάκι από γλάστρες, θα βάλω μέσα χώμα.
Δεν χρειάζεται πάρα πολύ, δεν έχει και πάρα πολύ νόημα. Λοιπόν, θα το φτιάξω καλά, να πάρω τα μεγάλα σημεία που έχει μέσα, γιατί έχω ρίξει και λέκα μέσα στο χώμα μου. Και θα προσπαθήσω να τοποθετήσω αυτά που έκοψα, τα σημεία χωρίς φύλλο, να τα τοποθετήσω μέσα με το ριζάκι προς τα κάτω. Μετά εννοείται θα ψεκάσω και με λίγο νερό για να υπάρχει υγρασία. Απλά προσέχω το ριζάκι να είναι προς τα κάτω. Λοιπόν, όπως είπα, το φυτό θα μείνει μέσα στο αρχικό του τέτοιο. Θα μπορούσα βέβαια να το βάλω κατευθείαν σε λέκα, αλλά θα προτιμήσω, επειδή θα το ξαναλλάξω αργότερα όταν μεγαλώσουν αυτά, να τα βάλω όλα μαζί, οπότε θα προτιμήσω να μην το πειράξω προς το παρόν τώρα. Οπότε τελειώσαμε τώρα με το skeleton key. Και τώρα θα συνεχίσουμε εδώ πέρα με το Cebu Blue, το οποίο έχει δύο vines. Εδώ η μία είναι σχεδόν γυμνή, με μόνο 2 φύλλα. Εδώ ό,τι καταφέρουμε και κάνουμε με τα φυλαράκια. Θα τα βάλω στο άλλο ποτήρι. Εδώ να βλέπετε. Εδώ έχω ένα σημείο που έχει 3 γονατάκια. Αυτό έχει κοπεί εδώ πέρα, βλέπουμε ότι η αρχή έχει κοπεί, οπότε θα το κόψω ακόμα πιο χαμηλά για να μπει, δεν το φτάνει το νερό. Το έφτασε. Μπορεί να πέσει, έπεσε. Δεν το φτάνει το νερό. Λοιπόν, αυτά στην άκρη. Και να κόψω τώρα το άλλο το μεγάλο εδώ. Γενικά αυτή τη δουλειά ίσως θα έπρεπε να την είχα κάνει νωρίτερα. Ο λόγος που δεν την έκανα ήταν γιατί τα φυτά ήταν αρκετά ταλαιπωρημένα και από το ταξίδι και δεν ήταν πολύ καλά αναπτυγμένα, οπότε προτίμησα να τα κρατήσω λίγο στο σπίτι έτσι ώστε να προσαρμοστούν περισσότερο στο κλίμα του δικού μου του σπιτιού και μετά να τα έκοβα και να τα έφτιαχνα καλύτερα. Εδώ ξεκινάνε τα φύλλα. Εδώ βλέπουμε ότι είναι ήδη κομμένο μία φορά και έχει πετάξει δεύτερο, οπότε θα το ξανακόψω. Χωρίς να πειράξω τις ρίζες, γιατί έχει 2 καλές ρίζες η αλήθεια είναι, δεν θα το κόψω πάρα πολύ. Απλά θα το καθαρίσω για να μην υπάρχει. Εδώ έχει κάτι μεγάλες ρίζες, τις κρατάω. Επίσης εδώ πολύ μεγάλη ρίζα την κρατάω. Ένα πολύ μικρό φύλλο, δεν πειράζει, το κρατάω. Και εδώ για κάποιο λόγο έχει καθυστερήσει το φυτό και ενώ πήγαινε να βγάλει, δεν το άνοιξε ποτέ το φύλλο, προτίμησε να κάνει βλαστό, να συνεχίσει τον βλαστό και να πετάξει καινούριο φύλλο. Θα δούμε πώς θα πάει αυτό. Αυτό συνήθως δείχνει ότι το φυτό βρίσκεται είτε υπό στρες, είτε το ότι δεν έχει τα κατάλληλα θρεπτικά στοιχεία, το οποίο είναι επίσης πολύ πιθανό να μην έχουν τα κατάλληλα θρεπτικά στοιχεία. Βοηθάει και λίγο που τα φύλλα έτσι είναι στραβά, πιάνονται από το ποτήρι. Λοιπόν, και τώρα τα σημεία που δεν έχουν γιατί θα τα βάλω, πρέπει με κάτι λίγο να ξεχωρίσω τις πλευρές. Θα βάλω μια φουρκέτα, έτσι και θα είναι στη σειρά. Το Cebu Blue αυτό το δεύτερο είχε περισσότερα σημεία χωρίς φύλλο.
και έχει κάποια σημεία που είναι στραβά, λίγο δύσκολο να πιάσουν χώμα. Άμα δεν είσαστε σίγουροι ότι θα θυμάστε ποιο σημείο είναι ποιο, χρησιμοποιήστε άλλο πιατάκι καλύτερα. Εγώ δεν έχω αυτή τη στιγμή δεύτερο πιατάκι. Δεν χρειάζεται να πιεστούν πάρα πολύ, έτσι κι αλλιώς όταν ρίξουμε λίγο νερό θα καλυφθούν τα ριζάκια με το χώμα, θα ξέρουν τα ριζάκια που να πάνε. Και ένα τελευταίο που να το βάλω εδώ. Λοιπόν, τώρα, κάτι τελευταίο. Όταν βάζουμε φυτά στο νερό, να θυμάστε ότι το νερό δεν έχει θρεπτικά στοιχεία. Έχει απειροελάχιστα και κυρίως έχει άλατα. Εμείς χρησιμοποιούμε πάντοτε νερό από το φίλτρο της κουζίνας. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε απειονισμένο νερό ή και νερό από τα κλασικά τα μπουκάλια νερού. Αλλά όπως και να έχει, πρακτικά όλα αυτά τα νερά δεν έχουν θρεπτικά στοιχεία μέσα έτσι ώστε να μεγαλώσουν τα φυτά. Οπότε αναγκαστικά πρέπει να τα προσθέσουμε εμείς. Γι' αυτό λοιπόν έχω ένα υγρό λίπασμα και απλά μέσα στο νερό όπως είναι θα ρίξω λίγες σταγόνες, γιατί πρακτικά αυτή θα είναι η τροφή που θα έχουν τα φυτά για να μεγαλώσουν. Και καθώς θα περνάνε οι μέρες θα ψιλοανακατεύω, θα ρίχνω και πάλι λίγο παραπάνω νερό ή λίγο ίσα οξυζενέ. Και επίσης άμα δω ότι το νερό αρχίζει πάλι και καθαρίζει, θα ρίξω πάλι λίγο ακόμα λίπασμα. Αυτά και γι' αυτό. Τελειώσαμε λοιπόν τώρα με τις δουλειές. Ήτανε αρκετές και δεν θέλω καν να σας πω πώς είναι το μπάνιο μου και το σπίτι μου γενικά αυτή τη στιγμή. Αλλά όπως σας υποσχέθηκα θα σας δείξω τα καινούργια φυτά που πήραμε πριν από λίγες μέρες, για τα οποία είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Ξεκινώντας από αυτήν την υπέροχη δράκαινα. Είναι η δράκαινα ζεϊλάνικα και η ποικιλία Fun. Μ' αρέσει πάρα πολύ και βγάζει ήδη πάρα πολλά μικρούλια. Έχει πάρα πολύ ωραία ρίγα και είναι περισσότερο, είναι πιο μικρή η συγκεκριμένη ποικιλία. Δεν γίνεται τόσο μεγάλη όπως οι άλλες σανσιβιέρες. Έχει αυτή την φανταστική ρίγα και ανυπομονώ να τη δω πώς θα μεγαλώσει. Και μου αρέσει επίσης και αυτή η όψη του, με το συγκεκριμένο προσανατολισμό που δεν είναι έτσι στρογγυλός. Πολύ όμορφο φυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε με... Πού είναι? Ναι. Εγώ γενικά δεν ήμουν ποτέ... όχι φαν, δεν είχα σκεφτεί ποτέ μου ότι θα πάρω κάποια σκιντάψεις. Παρ' όλα αυτά ήταν επιλογή του συντρόφου μου για μια ακόμα φορά. Έχουμε εδώ πέρα την Σκιντάψης Pictus, η ποικιλία είναι αργυρέους. Είναι πάρα πολύ όμορφη, είναι ξαδερφάκια πρακτικά με τις μονστέρες και τα επιπρένου με τους πόθους. Μεγαλώνουν πιο αργά όμως από ό,τι υπόθη. Έχει πάρα πολύ ωραίο χρώμα και πάρα πολύ έτσι ωραίο σχέδιο πάνω στα φύλλα. Θα δούμε πώς θα πάει. Προς το παρόν αυτά τα φυτά που φέραμε πριν από λίγες μέρες δεν θα τα πειράξω καθόλου. Θα μείνουν σε ένα σημείο κοντά στο παράθυρο για να έχουν φως και σιγά σιγά να εγκληματιστούν μέσα στο σπίτι. Συνεχίζουμε με αυτήν εδώ πέρα την ομορφιά, το οποίο είναι Συνοκράσουλα Γιουνένσις, το οποίο είναι φανταστικό. Πρακτικά Συνοκράσουλα σημαίνει κρασούλα από την Κίνα. Αυτό σημαίνει. Αλλά είναι υπέροχη και δεν τον είχα ξαναδεί και μόλις την είδα προχθές μου άρεσε πάρα πολύ και η υφή που έχει και το χρώμα που έχει. Γίνεται αρκετά πιο μεγάλη άμα
είναι κατάλληλες στις συνθήκες. Είναι πάρα πολύ μαλακιά εντωμεταξύ, δεν καταλαβαίνεις ότι πιάνεις φυτό. Και θα ήθελα να δω πώς θα πάει μέσα στο σπίτι. Ελπίζω να καταφέρουμε να της δώσουμε το κατάλληλο φως και τις συνθήκες που χρειάζεται. Και για το τέλος, το τέταρτο φυτό, εννοείται ότι δεν θα γινόταν να μην πάρω ένα επιπρέμνουμ. Το συγκεκριμένο είναι το επιπρέμνουμ Happy Leaf. Είναι έτσι, έχουν διαφορετικό σχήμα τα φύλλα, είναι έτσι λίγο πιο κονικά να το πω. Και εννοείται αυτό το παράξενο, το άσπρο, αυτές οι πιτσιλιές κτλ. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Όσο πιο άσπρο είναι ένα φυτό, τόσο πιο πολύ φως πρακτικά χρειάζεται, διότι τα σημεία τα οποία είναι άσπρα δεν φωτοσυνθέτουν. Δεν έχουν χλωροπλάστη στα κύτταρα εδώ πέρα, οπότε δεν υπάρχει φωτοσύνθεση. Άρα πρακτικά το φυτό πρέπει να καταφέρει να ζήσει χωρίς να φωτοσυνθέτει σε όλα τα σημεία του, το οποίο καταλαβαίνουμε ότι είναι αρκετά μείον και γι' αυτό θέλω να δω άμα θα μπορέσουμε να αν θα μπορέσει να πάει καλά, γιατί δεν ξέρω άμα θα καταφέρουν να του δώσω την ποσότητα φωτός που ίσως χρειάζεται το φυτό το συγκεκριμένο. Και γι' αυτό κιόλας τα κρατάω όλα στην αρχή κοντά στο παράθυρο, γιατί έρχονται από θερμοκήπιο που έχει πάρα πολύ φως. Οπότε δεν μπορώ ξαφνικά να τα τοποθετήσω σε ένα σημείο το οποίο είναι πιο σκοτεινό μέσα στο σπίτι. Πρέπει αυτό να γίνει σιγά σιγά. Λοιπόν, αυτά λοιπόν ήταν τα καινούργια φυτά. Να σας τα βάλω εδώ πέρα να τα βλέπετε. Αυτές ήταν λοιπόν οι δουλειές για σήμερα. Ελπίζω να σας κράτησα καλή παρέα και να μάθετε κάποια πράγματα. Σίγουρα μπορείτε να μπείτε στο ίντερνετ και να ψάξετε και άλλες πληροφορίες για το πον και για μεταφυτεύσεις και για αυτά τα φυτά που σας έδειξα. Είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένη, μπορώ να πω, για τις δουλειές μας σήμερα και φυσικά και για τα καινούργια φυτά. Αυτά λοιπόν για το σημερινό βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο. Γεια σας!